Γεια χαρά σε όλους, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα νέο βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα παρουσιάσουμε μερικά πράγματα για την καινούργια Insta360 X6. Ωραία η καινούργια Insta360 X6, έχει πολλά πράγματα τα οποία είναι πραγματικά βολικά και έχουν κάνει και διαφορά από την X5, από την προηγούμενη. Οπότε πάμε να τα δούμε ένα-ένα, ξεκινώντας με το μέγεθός της. Το μέγεθος στην καινούργια X6 είναι μικρότερο από τις προηγούμενες κάμερες της Insta360, αυτό είναι πολύ βολικό. Βασικά οι προηγούμενες ήταν αρκετά μακρόστενες, ενώ η συγκεκριμένη είναι πλέον πιο κοντή και γενικότερα η κατασκευή της είναι πάρα πολύ στιβαρή. Με μια μεγαλύτερη μπαταρία, την οποία κυριολεκτικά ξεχνάς να τη φορτίσεις. Παιδιά, χρησιμοποιώ την κάμερα τον τελευταίο, ένα μήνα μου την έχει στείλει η Insta360 και τη χρησιμοποιώ σε καθημερινή βάση. Η μπαταρία κυριολεκτικά ξεχνάω να τη φορτίσω. Έχει δύο μπαταρίες μέσα σε συσκευασία που μου στείλει η Insta360 και κυριολεκτικά την άλλη την έχω εντελώς για backup. Δηλαδή με βγάζει μία μέρα συνεχόμενα να τραβάω και 360 βίντεο, όχι μόνο φωτογραφίες ή απλό flat βίντεο, αλλά 360 βίντεο, το οποίο ως γνωστόν καταναλώνει περισσότερα resources, περισσότερους πόρους, που σημαίνει και μεγαλύτερη κατανάλωση της μπαταρίας. Παρ' όλα αυτά η μπαταρία κρατάει πάρα πολύ καλά. Μιας και λοιπόν λέμε για την μπαταρία και για εγγραφή βίντεο, θα ήθελα να σας πω και το άλλο που παρατήρησα, το οποίο θα πρέπει να το ξέρετε, είναι ότι η Insta360 X6 έχει εσωτερική μνήμη. Με αυτό τον τρόπο μπορείτε να τη χρησιμοποιήσετε κατευθείαν με το που την αγοράσετε, αλλά μπορείτε να βάλετε και εξωτερική μνήμη έτσι ώστε να αυξήσετε το χώρο αποθήκευσης. Εδώ όμως, επειδή ξέρετε ότι χρησιμοποιώ τις Kingston, τις SD κάρτες για 4K βίντεο στα drone, έβγαλα μία από τις κάρτες μνήμης που έχω και χρησιμοποιώ να την χρησιμοποιήσω στην X6. Όμως, λόγω του μεγάλου bandwidth δεδομένων που έχει το 360 8K βίντεο, επειδή είναι πολύ ψηλή ποιότητα που γράφει, οι Kingston δεν καταφέρανε να γράψουν και μου έβγαζε αρχεία τα οποία ήταν corrupted. Συνεπώς έπρεπε να πάω στις κάρτες τις οποίες έχει δοκιμάσει η Insta360 και αυτή ήταν η συγκεκριμένη που πήρα, μάλιστα ήταν η SanDisk, η 256 Extreme Pro, με την οποία φυσικά δούλεψε χωρίς κανένα πρόβλημα. Οι άλλες, οι Kingston που έχω, οι οποίες γράφουν κανονικά 4K βίντεο, όταν έγραφα flat 4K βίντεο με την X6 έγραφε κανονικότητα, αλλά ποιος παίρνει μια 360 κάμερα για να γράφει μόνο flat βίντεο. Και μιας και είπαμε για τις κάρτες μνήμης, έρχομαι επί τόπου να πω ότι, παιδιά, αυτή είναι η πρώτη 360 κάμερα που έχω στα χέρια μου όπου γράφει 4K βίντεο με flat, δηλαδή με τον ένα φακό, που πραγματικά είναι 4K. Γιατί οι προηγούμενες που είχα δεν ήταν 4K, ασχέτως αν το αρχείο που βγάζανε ήταν 4K, η ανάλυση την έβλεπες ότι δεν ήταν ποιότητας 4K. Εδώ έχουμε true 4K βίντεο για τον μονόφακο, για flat βίντεο δηλαδή, που σημαίνει ότι μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε και σαν μια στάνταρ action cam. Έχω κάνει διάφορα βίντεο και με τη μοτοσυκλέτα και με το αυτοκίνητο, με flat βίντεο, και πραγματικά νομίζω ότι ήρθε η ώρα να την καταστήσει η συγκεκριμένη κάμερα όλες τις υπόλοιπες, έτσι ώστε για να έχω μόνο μία και να μην κουβαλάω 5. Άρα εδώ πέρα στην X6 το flat βίντεο είναι πραγματικά 4K και πάρα πολύ καλής ποιότητας. Παιδιά, θα σας βάζω βέβαια και κλιπάκια την ώρα που μιλάω για να βλέπετε και τις σχετικές δοκιμές που έχω κάνει. Επίσης, 10-bit color με iLog, όπως είναι και η Luna, όπως είδαμε. Αυτό βοηθάει πάρα πολύ σε κάποιον ο οποίος θέλει να κάνει color grade και φυσικά θέλει να πάρει το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα από τη χρωματική παλέτα της X6 αλλά και της Luna, όπως είχαμε δείξει. Παίρνουμε, παιδιά, πάρα πολύ καλύτερα χρώματα και φυσικά έχουμε καλύτερο, πώς να το πω, μπορούμε γενικώς να πειράξουμε χρωματισμούς και φωτεινότητα κυρίως, εκεί την πατάμε συνήθως, πολύ καλύτερα όταν έχουμε τραβήξει iLog βίντεο. Έχουμε δηλαδή μεγαλύτερο flexibility. Τώρα μου έρχεται στα αγγλικά η λέξη, αλλά τέλος πάντων νομίζω ότι καταλαβαίνετε. Με iLog λοιπόν μπορούμε να πειράξουμε τα χρώματα και τη φωτεινότητα πολύ καλύτερα, με καλύτερο αποτέλεσμα, χωρίς να επηρεάζεται γενικώς η εικόνα, αλλά να επηρεάζεται πάντα προς το καλύτερο. Η Insta360 X6 έχει έναν μεγάλο αισθητήρα και στις δύο κάμερες βέβαια, είναι 1:1,1 και με αυτόν τον τρόπο πετυχαίνουμε πάρα πολύ καλά αποτελέσματα σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού τη νύχτα. Οι φωτογραφίες, παιδιά, και τα βίντεο που έχω βγάλει και 360 κιόλας, όχι single lens, 360 με τη συγκεκριμένη κάμερα, είναι πραγματικά απίστευτες. Δηλαδή δεν το πίστευα ότι μπορεί μια 360 κάμερα να έχει τέτοια καθαρά αποτελέσματα χωρίς θόρυβο τη νύχτα. Είναι πραγματικά, πρέπει να το δοκιμάσετε για να το δείτε. Παρ' όλα αυτά, όπως σας είπα και πριν, θα σας βάζω φωτογραφίες και κλιπάκια την ώρα που μιλάω για να δείτε το αποτέλεσμα, και από Ύδρα που πήγα έκανα δοκιμές, αλλά και εδώ από Αθήνα.
το αποτέλεσμα σε νυχτερινές συνθήκες, σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού είναι πραγματικά καταπληκτικό. Πρέπει να το δείτε και σίγουρα δεν περιμένεις ένα τέτοιο αποτέλεσμα από μια 360 κάμερα. Η συγκεκριμένη όμως το αποδίδει τέλεια. Κάτι ακόμα που έχουν βάλει, το οποίο το έχω δοκιμάσει και είναι πραγματικά εντυπωσιακό, μας λύνει τα χέρια, είναι το AI Editing, AI Director, δεν θυμάμαι ακριβώς πώς το λέει, αλλά τι είναι, τραβάς τα πλάνα σου μία μέρα και μετά βάζοντάς το στη φόρτιση το βράδυ, η κάμερα ίδια, δεν χρειάζεται να είναι συνδεδεμένο με κάποιο τηλέφωνο ή με εφαρμογή, η κάμερα ίδια μέσα με AI σου κάνει edit όλα τα πλάνα και την επόμενη μέρα, μόλις ξυπνήσεις δηλαδή το πρωί, έχεις έτοιμα τα πλάνα edited σε ένα βίντεο το οποίο μπορείς να χρησιμοποιήσεις. Αυτό πραγματικά, ειδικά όταν τραβάμε 360 βίντεο τα οποία θέλουν reframing και τα λοιπά και κάποιος μπορεί να βαριέται ή κάποιος μπορεί να το βρίσκει δύσκολο, αυτό μας λύνει κυριολεκτικά τα χέρια. Και είναι κάτι πραγματικά εντυπωσιακό να το βάζεις τη νύχτα και να ξυπνάς την επόμενη μέρα το πρωί με έτοιμο βίντεο, reframed, με εφέ, με έτοιμο για να το ανεβάσεις και να το χρησιμοποιήσεις. Σε αυτό λοιπόν εδώ το σημείο, παιδιά, θα έρθω λίγο πιο κοντά με την Insta360 X6 και θα σας δείξω το κάτω μέρος της κάμερας, όπου βλέπετε έχει βάση και 4 χάλκινα, τέλος πάντων 4 επαφές. Με αυτές τις επαφές μπορούμε να συνδέσουμε ένα selfie stick το οποίο έχει και μπαταρία μέσα, άρα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για περισσότερη ώρα την Insta360. Επίσης να σας πω ότι μιας και το έδειξα, ένα invisible selfie stick της Insta360 είναι εντελώς απαραίτητο να το έχετε, γιατί έτσι πετυχαίνετε τα καλύτερα δυνατά αποτελέσματα, οπότε αυτό δίνεται μαζί στη συσκευασία μέσα. Και αυτό που θέλω να σας πω λοιπόν, γιατί σας δείχνω από κάτω, είναι ότι βλέπετε έχει βίδα, όπου μπορεί να είναι η στάνταρ βίδα που χρησιμοποιούν όλες οι κάμερες, όπου μπορεί να συνδέσουμε ένα τρίποδο, το selfie stick κτλ. Αλλά το να έχεις μία βάση quick release όπως είναι αυτή που έχω εδώ πέρα πάνω και είναι της Insta360, παιδιά, κατάλαβα ότι είναι απαραίτητο. Το αρνητικό σε αυτή την περίπτωση είναι ότι πρέπει να την αγοράσουμε ξεχωριστά, αλλά η ποιότητά της είναι πάρα πολύ καλή. Και τι μπορούμε να κάνουμε? Μπορούμε να βάλουμε και να βγάλουμε την κάμερα γρήγορα από οποιαδήποτε βάση. Επίσης, η συγκεκριμένη βασούλα από την κάτω πλευρά, μπορεί να φαίνεται κιόλας, έχει και τα κλασικά flaps της GoPro, οπότε μπαίνει και σε όλες τις βάσεις GoPro. Πάμε λοιπόν να σας δείξω πώς γίνεται. Βασικά πας από κάτω, είναι και μαγνητική και μπαίνει και με αυτόν τον τρόπο έχεις την Insta360 πάνω στο selfie stick ή σε οποιαδήποτε άλλη βάση θέλεις εσύ να την τοποθετήσεις. Άρα με αυτό εδώ το πρόσθετο δεν περιορίζεσαι πουθενά και μπορείς να την τοποθετήσεις παντού. Για να την αφαιρέσεις, απλά πατάς τα κουμπάκια εδώ στο πλάι και την αφαιρείς. Αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Είπαμε μερικά πράγματα για την νέα 360 κάμερα της Insta360, την Insta360 X6. Μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι γιατί θα δείχνουμε πολλά πράγματα. Ανεβάζω και φωτογραφίες και shorts και βίντεο θα ανεβάσω με την Insta360 και σε flat mode και σε 360 mode. Φυσικά θα κάνουμε και demo για το software, πώς χρησιμοποιούμε το software της Insta360 στον υπολογιστή αλλά και στο κινητό. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχολεία από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!